έλεγχος γονιμότητας, πώς μπορεί μια γυναίκα να διατηρήσει τη γονιμότητά της έτσι ώστε να μπορέσει να αποκτήσει ένα παιδί στο μέλλον, πώς γίνεται η κατάψυξη οαρίων. Σήμερα συναντάμε τον γυναικολόγο αναπαραγωγής, κύριο Ευρυπίδη Μαντούδη, που θα μας δώσει όλες τις απαντήσεις. Join us! Ποιοι είναι οι πιο σημαντικοί παράγοντες που επηρεάζουν σήμερα τη γονιμότητα των ζευγαριών? Η ηλικία. Η ηλικία κυρίως της γυναίκας. Η γονιμότητα των ανθρώπων δεν είναι μεγάλη σε σχέση με άλλα θηλαστικά. Είναι μικρή. Και έχει το κακό ότι μετά κάποια ηλικία, συγκεκριμένα μετά τα 35, υπάρχει μεγάλη πτώση. Αυτό που δεν ξέρει ο πολλής κόσμος είναι ότι από τα 35 μέχρι τα 38 η πτώση της γονιμότητας σε μια φυσιολογική κοπέλα μπορεί να είναι και 50%. Άρα μια γυναίκα πρέπει να κάνει τον έλεγχο γονιμότητάς της γύρω στα 35? Μια γυναίκα καλό είναι να κάνει τον έλεγχο όπως προβλέπεται κάθε χρόνο, το τεστ PAP, από μικρότερη ηλικία. Όταν λέμε έλεγχο γονιμότητας εννοούμε ένα καλό υπέρηχο, μια καλή εξέταση, έναν υπέρηχο που θα δείξει καλές ισοθήκες με πολλά οάρια, να δείξει μια μήτρα φυσιολογική χωρίς ανομαλίες. Αυτό πρέπει να το κάνει κάθε γυναίκα έτσι κι αλλιώς. Αλλά όσον αφορά τη γονιμότητα, εφόσον δεν έχει γίνει οικογένεια μέχρι τα 35, θα πρέπει κάποιος να κάνει μια συζήτηση με ένα ειδικό για να δούμε πού περίπου βρίσκεται η γονιμότητα του συγκεκριμένου ζευγαριού. Πότε μια γυναίκα πρέπει να αρχίσει να ανησυχεί? Καταρχάς, η ανησυχία και το άγχος δεν βοηθάει καθόλου. Αλλά θα πρέπει κάποιος να αρχίσει να αναρωτιέται και να κάνει ορισμένες βασικές ενέργειες, εξετάσεις, αν προσπαθεί εξάμηνο ή χρόνο χωρίς κάποια επιτυχία. Ποιο είναι το χρονικό διάστημα που προτείνετε εσείς για μια γυναίκα κάτω από 35 και μια πάνω από 35? Σωστό αυτό. Κάτω από 35 είναι εντελώς διαφορετικό. Κάτω από 35, εφόσον υπάρχει ένας καθιερωμένος συχνός έλεγχος και ξέρουμε ότι δεν υπάρχει ιστορικό ενός προβλήματος, θα έλεγα ένας χρόνος είναι αρκετός για να δοκιμάσει κάποιος. Αν είναι πάνω από 35 ή υπάρχει κάποιο ιστορικό, πιστεύω μετά από ένα εξάμηνο πρέπει να έρθει να το ψάξει. Ναι. Πάρα πολύ της μόδας, θα λέγαμε τελευταία, ακούγεται η κατάψυξη οαρίων. Ναι. Τι ακριβώς είναι? Αυτό είναι ένα καινούριο επίτευγμα της τεχνολογίας, γιατί μέχρι τώρα δεν μπορούσαμε να το κάνουμε, αλλά όπως όλα τα καινούρια πράγματα είναι και μια παγίδα. Είναι κάτι που μπορεί κάποιος να το κάνει, το θεωρώ λύση ανάγκης, όταν δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις να τεκνοποιήσει την ώρα που πρέπει, μπορεί να κάνει την κατάψυξη οαρίων, να έχει μια ευκαιρία αργότερα. Για να γίνει αυτό πρέπει να υπάρχουν αρκετά οάρια, γιατί με ένα οάριο ή δύο είναι δύσκολο να επιτευχθεί μια εγκυμοσύνη, να έχει ρεαλιστική ελπίδα δηλαδή κάποια στιγμή. Υπάρχει πεποίθηση στις μέρες μας, επειδή η ιατρική έχει προχωρήσει πολύ σε αυτό το τομέα, ότι μπορούν όλες να αποκτήσουν ένα παιδί, όσο μεγάλες και να είναι. Και γι' αυτό έχουν φουντώσει και οι εξωσωματικές. Τι γνώμη έχετε γι' αυτό? Ναι, είναι μερικό σωστό αυτό, αλλά είναι και πάλι και αυτό είναι μια παγίδα. Δηλαδή, η εξωσωματική δεν μπορεί να λύσει πάντα όλα τα προβλήματα, αλλά όντως η τεχνική έχει εξελιχθεί. Μπορούμε να ποντάρουμε ότι και με την πρώτη προσπάθεια να έχουμε επιτυχές αποτέλεσμα, αρκεί να υπάρχει το απαραίτητο γενετικό υλικό, να υπάρχουν οάρια και σπερματοζωάρια καλά για να μπορέσει να δουλέψει. Αυτό που πρέπει να ξαναπούμε και να το πούμε πολλές φορές είναι δεν πρέπει να καθυστερούμε να κάνουμε οικογένεια. Αυτό γίνεται το μεγαλύτερο πρόβλημα τελικά. Αν τελικά υπάρχουν προβλήματα γονιμότητας, αρκεί ένας καλός γυναικολόγος? Σίγουρα όχι. Ένας καλός γυναικολόγος είναι μια καλή αρχή. Χρειάζεσαι οπωσδήποτε ένα team ανθρώπων που μπορεί να βοηθήσει. Ας μην ξεχνάμε, μετά την ολιψία τα έμβρια είναι στα χέρια των εμβριολόγων. Χρειάζεται πολύ εξειδικευμένο team ανθρώπων που δουλεύουν σκληρά. Υπάρχουν ημαίες, οι συντονίστες της εξωσωματικής, υπάρχουν άπειρες ερωτήσεις που πρέπει να απαντηθούν, πρέπει να λυθεί το άγχος. Μόνο έτσι δουλεύει η εξωσωματική. Ένας καλός γιατρός από μόνος του δεν μπορεί να αποδώσει αυτά που μπορεί να αποδώσει.